κομμάτια ακόμη και φτάνει. Άμα τελειώσετε να μου πείτε για να σας πω τι θα κάνετε. Άντε μπράβο παιδιά. Τι έγινε, κατέβηκες κάτω. Θα σου πω. Προχωρήστε και έρχομαι. Κατέβηκα που λες. Το ορυχείο είναι ρημαδιό. Η τύχη πέφτει σαν τραπουλόχαρτα. Πολύ φοβάμαι ότι όποιος κατέβει κάτω να δουλέψει δεν πρόκειται να ξανανεύει. Και με τι σίδερο δουλεύεις? Σίδερα. Κουβαλάνε από το σπίτι ό,τι έχουν. Κρεβάτια, κλειδιά, κλειδαριές, ό,τι ο καθένας τα παίρνει για να μπορέσουν να φτιάξουν τα όπλα μας. Πολύ ωραία. Δούλεψε με αυτό και βλέπουμε. Οκ, άντε πάμε. Αλτ! Αυστηρή διαταγή! Ουδής επιτρέπεται να κυκλοφορεί ακάλυπτος! Αυτά που ρομοκοπάνε σαν πέρα πλέον δεν τους τουλάχιστον. Δεν πειράζει, κάνει καλό στα μαλλιά. Εσείς τι γελάτε, αυγά σας καθαρίζουνε. Δεν μου λέτε τι θα κάνουμε για αλεύρι. Τελειώνει κι αυτό. Από μεθαύριο δεν θα έχει τίποτα. Δεν θέλουμε μόνο αλεύρι, θέλουμε και μπαρούτι. Πώς θα τα περάσουμε παιδιά? Το ποτάμι είναι ζωσμένο, δεν περνάει ρουθούνι. Πόντας, πετώντας, μια φορά πρέπει να περάσουμε απέναντι. Δεν γίνεται διαφορετικά. Άντε, βγάλτε φτερά, τι κάθεστε τότε. Να βαρχέ, μήπως το βρίσκετε λίγο αλάτι. Πάρε και την καρδιά μου αν θέλεις. Να βαρχέ, δεν βαριέσαι να κάθεσαι όλη μέρα στον ήλιο και να πίνεις. Δεν κάθομαι, σκέφτομαι. Μα πώς μπορείς να βλέπεις όλους τους άλλους να λιώνουν στα πόδια τους και εσύ να ρεμπάζεις. Δουλεύουν για την εποχή τους. Η δικιά μου εποχή πέρασε, η δικιά μου κυρία. Αχ, έτσι μου έρχεται, να σε αλατίσω. Διατήρησέ με την αγάπη σου. Ησυχία, κόρη του ποτάμου. Χωροφύλακα βλέπεις! Όχι! Στρατιώτη βλέπεις! Όχι! Ογροφύλακα βλέπεις! Όχι! Τελώνοφύλακα βλέπεις! Όχι! Θεωρώ ότι δεν έχουμε φόβο, καθότι στο πισινό μας έχουμε το ποτάμι, φυσικό οχυρό που εξασφαλίζει τα νότα μας. Όσον αφορά στο κατωμέτωπο, από εκεί έρχομαστε και ξέρουμε ότι δεν είναι κανένας. Λαχίας! Παρόν! Προσκυτήριον! Αμέσως! Σήμερα 23 του μήνα που άλλοτε διαφύζαμε τα μέλη στη θέση ναύσταθμο στην Ακροποταμιά, όπου χαίρεται η ψυχή σου να κάθεσαι και να ανασέεις φρέσκο αεράκι. Φίλιππε! Ονόματα των ανδρών της τιμωρίας του καπετάν Κώστα που βγήκανε στο καρύ χωρίς να το θάνε εξαιτίας της άδικης κοινωνίας. Καπετάν Κώστας. Αδικαιολογήτως ο Πον. Υπαξιωματικός Μίτσος. Δίπλα. Λοχίας Γενακός. Βάλτε ένα Εγώ είμαι κι εγώ και λαμβάνω την τιμή να αναφέρω όλοι οι παρόντες. Βάλτε ένα χεράκι ρε παιδιά, λυγίσαμε. Πα, τι γίνεται εδώ πέρα σήμερα? Δουλεύουνε, είδες. Άλλοτε εδώ ήταν ωραία, σαν νεκροτοφείο. Πολύ καλή σου μέρα, κύριε Ναύαρχε. Έστω. Ήρθαμε σήμερα να σε παρακαλέσουμε. Μήπως σου βρίσκεται λίγο ψεράκι, γιατί είμαστε παιονίστικοι. 3 μέρες και μια νύχτα. Μα από να πάρει ο γη, είστε παρανομή δεν είστε. Είμαστε, τι να κάνουμε. Και με ποια λογική θα σας τρέφει ο εθνικός στόλος. Μια και εσύ είσαι δυσαρεστημένος εναντίον του καθεστώτος. Μα δυο μαντράχαλοι δεν μπορείτε να οικονομήσετε το φαΐ σας. Δεν μας έρχεται να κάνουμε πλάτσικο, κύριε Ναύαρχε. Είμαστε βέβαια παράνομοι, αλλά είμαστε εντός του νόμου και έχουμε αράξει από την πείνα. Έχει κάτι ψάρια εκεί και κάτι γαλέτες. Άρα θέλετε, Ναύαρχε. Γράμματα. Συσίτιον! Σας δώσανε καραβάνες. Έχουμε! Μπράβο σας! Είναι πεντακάθαρες! Και σγλύφουμε. Μπράβο! Για να δω και τα νικάκια σας. Να τα κόβετε! Αλλιώς δεν θα σας ξαναδώσω να φάτε. Θυμήσου να κόψουμε τον ίσιο μου. Να. Ελάτε ένας. Μη χαλάς τη λαδιά. Να πλένετε και τα φτάκια σας. Κουτάλια έχετε. Δόξα τω Θεώ να έχετε δυο νοικοκύριδες. Τι κάνεις εκεί? Τους έδωσες να φάνε? Γιατί να μου τους δώσω? Είναι παράνομοι, κακούργοι. Και εσύ που τους έδωσες και ψάρια, είσαι και στις ένοπλες δυνάμεις. 6-2 τους έδωσε. Τέλος πάντων, άκου τώρα, έρχομαι από πάνω. Λαός και λαός αναγνωρίζουν τον βασιλιά σαν μεγάλο ηγέτη και εκείνος κλαίει και η στρατολογία συνεχίζεται. Οχλοκρατία.
Ασυδοσία και ασυναρτησία. Μεγαλεία σου λέω. Σε λίγο έρχονται από εδώ ο Βασιλιάς, το Βασιλόπουλο και οι άλλοι για να κουβεντιάσουμε με σένα. Δεν έχουμε να κουβεντιάσουμε τίποτα. Έχουν λέει να αναθέσουν σπουδαία καθήκοντα στο στόλο. Εμένα με στείλαν πιο νωρίς. Μήπως δεν είσαι εδώ να ψάξω να σε βρω. Να είσαι λέει υπατμόν. Περιπλέον θα στρατοπεδεύσω εδώ να φιλώ και τον Αύσταθμο. Όχι. Αυτό πάει πολύ. Δεν θέλω παρεδώσει με πεζικάρι. Στάσου ναύαρχε και τι θα τους πω που θα σε γυρεύουν. Ότι ο στόλος εστασίας. Κανόνια, Θεούλη μου, ο πόλεμος άρχισε. Απ' τα άγρια χαρά μου. Μας στείλαν και γαλέτες με τώρα. Πώς φάει. Σαν τους αστυνός. Στάσου ναύαρχε, αφού για σένα έρχονται. Ο ενθουσιασμός σας με ενοχλεί. Δάσκαλε, πες του κι εσύ ένα λόγο. Χαίρε ξεπεσούρα. Χαίρε ξυπόλυτη διανόηση. Χαίρε μπέκρα. Σπουριασμένο παράσημο. Ξυπόλυτος άνθρωπος. Έπρεπε να του πεις να μείνει. Σίτιον! Δεν το έλεγα εγώ. Λείπει ο δάσκαλος. Μπα, εδώ είσαι κι εσύ. Πού αλλού? Βέβαια. Λείπει ο Μάρτης από τη Σαρακοστή. Και ο Λάζαρος από την Ανάσταση. Σε γελάσανε. Εγώ δεν την αφήνω την ερημιά μου. Κρίμα. Ώστε εδώ φτιάχνεται η εθνική Κιβωτός. Όπως θες πες το. Καλό ταξίδι. Εγώ δεν μπαίνω μέσα. Κακό δικό σου. Εσύ θα πνίγεις. Και εσείς το ίδιο που θα είστε μέσα. Γιατί τα περιστέρια τα φάγαμε όλα. Δεν μου λες που είναι ο Βασιλιάς και γιος του. Τι του θες? Εγώ δεν θέλω κανένα. Αυτοί με θέλουν. Και σένα? Θα γίνει κολοσιαία συνάντηση σήμερα εδώ πέρα. Κόσμο και δουλειά έχουν καλέσει. Και πού είναι τώρα? Έρχονται από στιγμή σε στιγμή. Κάνε πιο εκεί, δεν βλέπεις ότι εμποδίζεις τους ανθρώπους. Τι τραβάνε. Γίνονται θαύματα σήμερα εδώ πέρα. Να περιμένουμε δηλαδή και από πάνω. 3 ανθρώπους στείλαν από το πρωί για να με καταφέρουνε και τώρα κάτσε περίμενε. Όχι! Είμαι στεναχωράς και εσύ, δεν βλέπεις τι τραβάω με το στόλο. Μην πεις όχι, είναι διαταγή. Και είναι για το καλό όλων, δεν είναι για το Θεαθήνε. Συσίτιον! Δάσκαλε, θα βρεις τον πελά σου. Δεν φοράω τεντζερέδες, κατάλαβες? Έλα, διάλεξε ένα του γούστου σου. Αλλά πρόσεξε μη μας δούνε γιατί θα λένε ότι αρχίσανε πάλι να μετράνε τα μέσα. Δεν φταίτε εσείς. Φταίω εγώ που ήρθα. Σε λίγο έρχονται ο Βασιλιάς, το Βασιλόπουλο και οι άλλοι. Και λόγω σου, φόρε κανένα παπούτσι, δεν είναι να σε γίνει έτσι ξυπόλυτο. Αν δεν τους αρέσει, ας μου στείλουν ένα ζευγάρι. Φοράω 42 νούμερο. Και αυτά στο τραγάρι σου τι είναι? Ό,τι θέλω είναι. Να τα μας. Γεμίσανε κιόλας πιούνους. Σουζάνα! Τα καταφέραμε! Το ενεχείριο δανειστήριο υπεχώρησε και μας την έδωσε. Σιγά πατέρα, μη φωνάζεις. Δεν μπορώ να σου πω άλλα, είναι κρατικό μυστικό. Πού είναι ο ναύαρχος? Λαμβάνω την τιμή να αναφέρω, ο ναύαρχος εστασίασε και έφυγε. Και πού πήγε? Να, εκεί, έχει ανέβει πάνω σε ένα φανάρι και βρίζει. Μην ξαναπατήσει εδώ, δεν το θέλω. Δεν καταλαβαίνω ποτέ τι θέλει να πει. Ευτυχώς οι βάρκες είναι εδώ. Να επιβιβαστεί αμέσως το πεζικό στις βάρκες. Θα πάω εγώ να φέρω τη βοήθεια. Φτάσου Βασιλιά, πού θα πας? Το πέρασμα απέναντι δεν είναι εύκολη υπόθεση. Και αν χαθεί η κορώνα, πώς θα πάρουμε παρούτι και σιτάρι που χρειαζόμαστε? Εγώ από μικρός είχα μανία. Σταμάτα, μην θυμίζεις. Αυτό που πρέπει να κάνουμε τώρα είναι να μεταπίσουμε τον άδερφο να γυρίσει πίσω. Πάμε να το βρούμε γρήγορα, όλοι μαζί. Πάμε. Να τους πεις πρώτα ποιος είσαι. Δεν με είδανε. Για κάνανε. Πως δεν με είδανε. Ενώ με είδανε. Αχ, μωρέ, θα τρυπήσουν οι σόλες με το πάνε βγάλε. Είναι τρύπιες. Μπράβο, λεβέντες μου, ελάτε. Δάσκαλε, εσύ δεν πεινάς? Έχω φάει θαυμάσια. Ελάτε και από εδώ να σας δίνω ψωμάκι. Έχω να σας πω και κάτι πάρα πολύ ευχάριστο. Λοιπόν, ακούστε. Απόψε θα στείλουμε κρυφά την κορώνα στον εξάδερφο για να αγοράσουμε παρουτάκι και αλευράκι. Αλλά μην το πείτε σε κανέναν, είναι μυστικό του κράτους. Παιδιά, από τώρα να δίνουν από την εκκλησία είναι όλο με για το Συγγνώμη, μπορώ να κάνω μια ερώτηση?
Το ψωμάκι είναι και για το βράδυ ή μπορούμε να το φάμε? Τρώτε ελεύθερα, το βράδυ θα σας δώσουμε άλλο. Συγγνώμη που ρώτησα, αλλά το είδα τόσο πολύ και καταλαβαίνετε. Εσείς μην το τρώτε όλο το φαγητό σας. Γιατί μπορεί να μας βλέπει ο εχθρός και τι γνώμη θα σχηματίσει για μας δηλαδή. Λοιπόν, για φέρτε εδώ όλοι το ψωμί σας. Δεν είπαμε να διορθωθούμε τώρα που κάνουμε παρέα με την αριστοκρατία. Ρε, ο καλός ο κόσμος δεν τρώει ψωμί. Να μια ιδέα για να πετύχουμε την αυτονομία. Όποιος κόβει το φαΐ, όχι μόνο δεν έχει έλλειψη, αλλά έχει και περίσσευμα. Καλό, πάρα πολύ καλό, αλλά πρέπει να ομολογήσουμε ότι είναι λίγο επικίνδυνο. Δεν ξέρουμε πώς θα το χρησιμοποιήσει η εχθρική προπαγάνδα. Μπορεί να ισχυριστεί ότι δεν τρώμε γιατί δεν έχουμε να φάμε. Απ' την άλλη, είναι δυνατόν να πει τόσο μεγάλο ψέμα, αλλά κανείς δεν ξέρει, Όπα, ακίνητοι όλοι. Ένα μυρμήγκι κουβαλάει ένα ψίχουλο. Σωστό, Καρβέλη, δεν αφήνω. Να δω. Εσείς ο πριγκιπάς. Άιντε στο καλό. Χαίρομαι πολύ. Και εγώ είμαι ο δάσκαλος. Δάσκαλε, περίμενε. Δεν περιμένω κανένα. Είμαι εδώ από το πρωί. Πρέπει να βρω τον πρωτομάστορα. Ποιος μπορεί να πάει να βρει τον πρωτομάστορα? Πάω εγώ, είναι σου. Σε ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, σ' ακούω, παιδί μου. Δάσκαλε, πόσες ώρες σε περισσεύουν κάθε μέρα από το σχολείο? Όλες. Απ' την αυγή του Θεού, ίσα με την εσπέρα του Κυρίου. Δεν έρχονται παιδιά στο σχολείο. Όποιο τολμάς μην έρθει. Τότε. Δεν τους διδάσκω πια τίποτα. Δεν είναι δυνατόν. Η μαμά σου είπε να φας. Μιλάμε τώρα. Δεν πειράζει, μπορεί και να μιλάει και να τρώει. Από χθες δεν έχει φάει τίποτα. Ούτε εγώ έχω φάει τίποτα. Ας το κάτω. Εσύ είσαι μεγάλος, ο πρίγκιπας είναι παιδί. Και εσύ είσαι πιο παιδί. Δεν έχει ανάγκη τις συμβουλές σου. Η γυναίκα οριμάζει 8 χρόνια νωρίτερα από τον άντρα. Ίδια η θεία της. Πείσμα στο πείσμα. Δάσκαλε, και αφού έρχονται παιδιά στο σχολείο, τι κάνουν όλη μέρα? Τα εκμεταλλεύομαι. Δηλαδή, Τους καλίζουν το περιβόλι, το πουτίζουνε, πάνε στο δάσος και φέρνουνε ξύλα, χόρτα, σαλιγκάρια, μανιτάρια και τα τρώω. κοροϊδεύεις το κράτος. Αλληλοκοροϊδευόμεθα. Αλλά αυτό ξεκίνησε από τότε που το κράτος ξέχασε ότι είμαι άνθρωπος, ότι έχω ανάγκες, ότι πρέπει να φάω, να ντυθώ. Τι θέλατε να κάνω? Να ζω στην έρημο και να τρέφουμε μακρύδες και άγριο μέλι? Και σ' αρέσει αυτό που κάνεις? Είναι εγκληματικό. Αλλά απ' την κεφαλή αρχίζει να βρωμάει το ψάρι. Δάσκαλε, γιατί λες ψέματα? Εσύ δεν μας έμαθες γράμματα. Η ίδια η θεία της Εγώ από ποιον τα έμαθα? δεν είναι αυτά που ήθελα να μάθετε. Πασαλήματα είναι αυτά που ξέρω. Δάσκαλε, Μηδέν. Δάσκαλε, σε χρειαζόμαστε. Κατάλαβα. Και θα μου ξεφουρνήσετε για άλλη μια φορά ότι η Ανάσταση του έθνους και η παιδεία πάνε μαζί και τα τι αυτά. Το ξέρω! Αλλά δεν θα μπορέσω, δυστυχώς. Εδώ είμαστε όλοι αγράμματοι, σε έχουμε ανάγκη. Είμαι τόσο πικραμένος που είμαι άχρηστος πια. Κάνετε λάθος να πιστεύετε σε μένα. Μεγάλο λάθος. Μήπως πρέπει να μιλήσεις και με τους άλλους? Μάταιος κόπος. Είμαι μουλάρι. Δεν είσαι δάσκαλε. Είμαι! Και εσύ πάψε να μοιάζεις στη θεία σου. Στο λέω για το καλό σου. Σας χαιρετώ. Το ξύλο που έχουμε φάει από αυτόν. Πού πάει ο δάσκαλος? Παίρνει. Δεν φεύγει. Νομίζει ότι φεύγει. Άντε, πάτε κι εσείς στις δουλειές σας και κάνετε πως δεν του δίνετε σημασία. Άντε κι εσύ. Πού πας από εκεί? Έχω το φαγητό του. Από εδώ γρήγορα. Μα είναι μυστικό. Θα σου αστράψω καμία. Μήπως πέρασε από εδώ ο μεγαλειότατος? Ναι, θα το βρείτε στο βάθος. Τον έχω χάσει από το πρωί. Άκουσα ότι έφυγες. Αυτό κάνω. Ξέρεις τι ωραία που περνάμε εδώ? Το βλέπω. Εσύ δεν στενοχωριέσαι εκεί στην ερημιά? Δεν είναι ερημιά. Περνάω χαρά Θεού μόνος μου. Βέβαια. Τέτοιος εγωιστής και φαντασμένος, πού να νιώσεις την ανάγκη του άλλου. Το γάιδος του πετνάω κεφάλι. Από πότε σε έπιασε το μαράζι για την ερημιά μου? Μη στεναχωριέσαι, κύρα. Τώρα συνήθισα. Βέβαια. Μπράβο. Δεν μου λες, δάσκαλε? Αυτό το που κάνεις, ο ποιος σου το άλλο σε κοινή τσουρουτικό? Πολύ ωραίο. Σε κακοδείχνει.
Δεν πειράζει. Δεν πάω εκεί για γαμπρός. Εντάξει, δεν είναι ανάγκη πια να μας το κοπανάς. Όμως αυτό το πουκάμισο θα μπορούσε να μην έχει το κακό του χάλι. Με συμπαθάς. Δεν ήξερα πως να ανταμώσουν. Αλλιώς θα φόραγα τα καλά μου. Τι τσαναμπέτης άνθρωπος που είσαι. Είπε ο Γάιδαρος στον πετεινό κεφάλα. Μα δεν μπορείς ούτε μια φορά να μιλήσεις χωρίς να καυγαδίζεις. Αφού με διαολίζεις συνέχεια. Τώρα βρήκες να τα βάλεις με το πουκάμισό μου. Λοιπόν, το πουκάμισό μου είναι το αριστούργημα της πουκαμισιακής τέχνης. Είναι, αγόρι μου. Είναι. Δεν μου λες, δάσκαλε. Μόνος σου θόρυψες. Δεν λέμε τίποτα άλλο. Αχ μωρέ, να ήμουν από μια μεριά να σε βλέπω να το πολεμάς. Σαχλαμάρας. Να κόβεις το ύφασμα, να το τρυπώνεις, να κάνεις πρόβα στον καθρέφτη. Πώς τα κατάφερες ολομόναχος. Βοήθησαν λίγο για τα παιδιά. Χριστέ μου, σε βλέπω να νευριάζεις που δεν περνάει κλωστή και να βάλεις τις φωνές. Και ύστερα να τραβάς κάτι βελονές έτσι, μισή πύχη η καθεμιά, για να τελειώνει γρήγορα. Εδώ δεν σχάλει. Πάει το μανίκι. Το έδωσα σε ένα παιδί να το ράψει και πήγε και το χάσε. Έφαγα τον τόπο να το γυρεύω. Αν τύχει και το βρω, πού είναι στο στυλό. Δεν χρειάζεται. Προτιμώ να ξυλώσω και το άλλο. Αχ, Θεέ μου. Δεν πηγαίνεις πια στο κεφαλόβρυσο να πλένεις. Πηγαίνω. Δεν περνάς από το δρόμο μας, δεν σε βλέπω πια. Άλλαξε δρόμο, δεν μπορούσα πια 20 χρόνια αυτό το μαρτύριο. Ποιος φταίει? Ρωτάς και από πάνω. Φταίω εγώ. Όχι εγώ. Επιμένεις. Και θα επιμένω. Τι ξέρω κέφαλη. Τέλος πάντων, περασμένα ξεχασμένα. Ας μη χαλάμε τις καρδιές μας. Μεγάλοι άνθρωποι πια. Σωστά. Εγώ που λες, φεύγω. Γεια σου. Θα έχω το νου μου μυθικό και βρεθεί πουθενά το μανίκι. Δεν χρειάζεται. Προτιμώ να ξυλώσω και το άλλο. Χαίρε ανόητη γνώση, ξεθυμασμένο μελάνι κάλαθε των αχρήστων. Χαίρε ξεπεσούρα, ρεμάλι του ποταμού, σάπια μαούνα. Σταμάτα δάσκαλε ντροπή. Χαίρε ποτικοφαγωμένη κυκλοπαίδεια, ποίηση, κολοβή, ακάθαρτε μαυροπίνακα. Χαίρε φλιβερό ναυάγιο, ξεδοντιασμένη άγκυρα, κλάρεξε ποπουλιασμένη, μαδημένη καραπουδιά. Έπρεπε να ήμουν ανώτερος να σας δείξω και το διονό. Δεν έχετε στάρα πατριωτισμό μέσα σας. Δεν μου λες, ναύαρχε, σου πάει η καρδιά να μας αφήσεις χωρίς μπορώ και χωρίς αλεύρι. Τι, αυτόν θέλετε να στείλετε. Είστε όλοι για δέσιμο. Αυτός εδώ δεν ξέρει ούτε κουμπί να τραβήξει. Αυτός, άμα φυσάει βοριάς, του παίρνει για σωρόκο. Όσο για τους αστερισμούς, μπερδεύει τον πολικό αστέρα με το φανάρι του μόλου. Ποιος τον κάρεσε αυτόν εδώ. Βρείτε κανέναν άλλο να στείλετε. Αυτός εδώ σβησμένος φάρος δεν κάνει ούτε γυαλιμένο φύλακας. Συγγνώμη, εσείς είστε ο δάσκαλος. Σε μένα μιλάει έτσι αυτός ο ανιστόρητος. Σε σένα, ναι. Κι άμα έχω άδικο, κόπιασε να με διαψεύσεις. Είπα ποτέ εγώ ότι δεν θα πάω. Μπαρκάρισε λοιπόν, αν σου βαστάει. Πού είναι η νεαρή που θέλει να πνίγουμε παρέα. Εδώ. Πάμε. Ναύαρχε, προστάτη μας, βοήθησέ μας. Έλα από Δευτέρα. Πιάσαμε εκμαρώτους, ναύαρχε, και είμαστε σε δύσκολη θέση. Κάνε καλά με το πεζικό. Εγώ είμαι ο στόλος. Τι αχμάρος της απουνάσεις. Τι πρίτης. Πουθενά υψηλότερο, δεν είναι παράνομος. Παράνομος, αλλά εντός νόμου. Ρωτήστε και τον ναύαρχο. Και λοιπόν, καθώς φεύγαμε, πέσαμε σε περιπολία εχθρού. Και αυτοί μόλις μας είδανε τρομάξανε και σηκώσανε τα χέρια ψηλά. Και εμείς τότε τους είπαμε ακίνητοι. Και τώρα τους έχουμε στημένους εκεί. Δεν μπορούμε να φύγουμε. Μπλέξαμε άσχημα, βοηθήστε μας. Έχουμε ρέψει στον φόβο και στην ορθοστασία. Συγγνώμη, δάσκαλε. Θέλω να με διδάξετε λαϊκούς χορούς. Τώρα πού είναι? Εδώ από πίσω, στο λιβάδι, στα βούρλα. Πάρε καμιά δεκαριά και τρέχα. Οπλισμένος και τρέχα φέρ τους. Πάω κι εγώ μαζί. Να τους πεις πρώτα και εσύ ποιος είσαι, παιδί μου. Μπράβο λοιπόν. Έχουμε κιόλα τις πρώτες μας στρατιωτικές επιτυχίες. Μπράβο. Καλή αρχή. Άντε. Τα έκανες σαν έφευγες. Και ποιος σου είπε ότι δεν θα φύγω. Στάσου δάσκαλε, πού πας. Εσύ τώρα δεν έκανες τον άβαρχο να μπαρκάρει. Όχι και δάσκαλος που δίδασκε, εσύ.
Πού είναι ο στόλος? Δια τα εφόδια θα υπάρχει ο βασιλεύς, εις τον οποίο ανήκει πάσα πρωτοβουλία. Όποιος ενοχλήσει τον Ναύαρχο θα έχει να κάνει μαζί μου. Αυτός δεν σέβεται κανέναν. Σεβάστηκε τον εαυτό του και μπαρκάρισε. Μπα. Μα τι θα αρέσει μεγαλειότατε, ότι ήταν πάντα χαλασμένοι άνθρωποι. Είμαστε όμως άνθρωποι, απλοί αδύναμοι άνθρωποι. Και η αδιαφορία είναι πιο βολική από την αυτοθυσία. Οι ήρωες και οι μάρτυρες θέλουν ιδέες για να γεννηθούν. Ακόμα και τα κρίνα του αγρού δεν υπάρχουν αν δεν περάσει ένας Χριστός να τα δει και να τα μνημονεύσει. Πώς, όταν ένα και μοναδικό τροπάρι ακούγεται από το παλάτι ίσα με την τελευταία καλύβα. Ο σώζον εαυτόν σωθήτο. Κι άλλος δυσνόητος. Είμαι όμως αδιόρθωτος. Δυο παχιά λόγια μου πάνε και τα ξέχασα όλα. Εμπρός λέω, εμπρός ηγέτη της ερημιάς. Και φόρεσα τα καλά μου παπούτσια και ήρθα. Οι βάρκες φεύγουνε! Οι βάρκες πάνε και τα λεύρη. Και για μπαρούτι. Στο καλό. Στο καλό κάνατε. Στο καλό. Άσπρο περιστέρι πάρε τα όνειρα μου κι άμε στην ευχή. Ναύτη γέρο, ναύτη σάπιο με καράβι πίσω άσπρο περιστέρι άσημενο ξάρτη και χρυσό τις ελπίδες ώρες φόρτωσα σε σένα να σου κάτι άμε στην Το έκλεισα το σπίτι. Το κλείσα το σπίτι Ήρθα και εγώ να βοηθήσω. να βοηθήσω. Χθες τη νύχτα το σκάσαμε καλά την παιδιά. Και απόψε θα φύγουν άλλοι τόσοι. σου μωρέ. Θα σ' ακούσουνε. Τι με φωνάζω, μωρέ. Εγώ πάντως άρχισα να το σκέφτομαι σοβαρά. Όπως βλέπεις, η κατάσταση πάει κατά Θεό. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Δεν γίνεται κάτι άλλο. Τώρα σκέψου το κι εσύ. Άντρας είσαι και κάνε κατά πόσο φωτίσει ο Θεός. Κατά πώς σε φωτίσει ο Θεός. Γιατί καλή και ξενιτιά. Μα αν δεν έχεις τόπο δικό σου να γυρίσεις, είναι εξφορία του Αδάμ. Σιγά κυρά μου, πέπνιξες. Σαν δεν έχεις τόπο δικό σου να γυρίσεις, εξορία του Αδάμ. Παρακαλώ. Τι άλλο δάσκαλε, εγώ δεν ξέρω. Όχι, αλλά τι είναι. Τίποτα. Γράψε μόνο εδώ το όνομά σου. Δεν θυμάμαι καλά. Στους τευτέρες ρίγανοι βάζουν για δέντρο λίβανο. Ρίγανοι. Δεντρολίβανο βάζουνε στο στιφάδο. Τι λες, κανάτο. Στο στιφάδο βάζουν δαφνόφυλλα. Και κανέλα. Μάτι ξύλο όμως, όχι άχνη. Ναι, βέβαια. Άχνη βάζουνε στο ριζόκαρδο. Πρωτομάστορη, κύριε Σαντέ. Σε θεωθήκαμε. Τώρα παρέλαβε ο Σιδεράς με τους άλλους. Φάνηκε τίποτα. Τίποτα. Τι Μάρτης, Γδάρτης και ο φετινός. Μέχρι και ο ουρανός μας πηγαίνει κόντρα. Πού είναι ο ήλιος, δάσκαλε, που τον φωνάζαμε σύντεγνο. Πάει βράδυ και ούτε ένα γεια σου δεν βγήκε να μας πει. Και περιμένει ο Κοσμάκης να φανούνε τα καράβια να έρχονται. Πώς θα φανούνε? Στο ποτάμι έχει πέσει ένα πούσι που δεν βλέπεις τη μύτη σου. Τώρα πρέπει να πάω να βρω τις πλωτές. Περιμένουμε άδικα, αλλά αν το παραδεχτούμε, χαθήκαμε λοιπόν εμπρός οι άλλοι. Πρέπει να βρω χέρια τώρα να δέσουμε τις πλωτές. Έτσι και πιάσει αέρας, πάει τόσο σκόπος χαμένος. Δεύτερον, ο εχθρός δεν είναι ούτε μια, ούτε δύο φορές παραπάνω από εμάς. Είναι τρεις και βάλει. Και τρίτο και κοινιότερο, την κορώνα λέει, δεν τη στείλαν τα εφόδια.
Τη φυγαδέψανε για να έχουν κάτι στην πάντα με το σκάσου. Κατάλαβες. Έτσι είναι. Λέγε κυρά μου, λέγε να φέρουμε καινούριο αίμα, γιατί εδώ απέμεινε σαπίλα σκέτη. Γε μου Νικόλα. Γε μου Νικόλα. Θα ήταν 16 χρονό κοριτσάκι. Λέω Στάσου να γίνω 19. Δεν θα ρεις ότι είναι πια καιρός να γυρίσεις. Καιρός να γυρίσεις. 18 χρονό κοπέλα και πάλι λέω Στάσου να γίνω λοχίας. Λοιπόν, ύστερα. Και γίνεται 20 χρονών και πάλι λέω Στάσου να γίνω επιλοχίας. Έτσι, ωραία. Άμα θες, βάλει και δικά σου. Στα 20 λέω Στάσου φως μου να γίνω δημιουργήτης. Βέβαια. Δεν χρειάζονται ψέματα. Και έγινε 25 και άρχισε να μαραίνεται. Κρίμα, κρίμα. Υπέγραψε. Δάσκαλε, τι θα γίνει με το φαΐ? Στο κάτω συνεργείο μόνο 3 το φάγανε, οι άλλοι το χύσανε. Περίεργο. Είναι και από χέρι. Τρέπομαι που το μοιράζω. Να τις παρατήσεις τις ντροπές. Εδώ δεν είναι σπίτι σου. Ούτε αυτοί εδώ είναι μουσαφιρέοι σου. Δεν μπορώ να κοροϊδεύω τον κόσμο. Να του λέω κόπια σε φάει και να είναι τέτοια νεροπλημμένη αρρωστιά. Βάλε. Φωνάξτε και τους άλλους να έρθουν για φαγητό. Συσίδιον! Κορτόσουπα με κόρτα τριβατιού, διάφορα. Καλό θα ήταν βέβαια να είχαμε αρνάκι με πατάτες στο φούρνο, αλλά είπαμε, εδώ δεν ήρθαμε για να καρδαμώσουμε σήμερα, αλλά για να καρδαμώσουμε αύριο. Φάγε το δικό μου ρε αγαθές. Άντε πια μας κάνετε πλάκα εδώ μέσα. Τι να φτάνει. Πάλι τσακώνονται. Διαρκώς. Ο Ιώσεφ δεν που τους έχει δώσει τόσο θάρρος. Είναι εδώ πρωτομάστορας. Όχι. Πού είναι, ξέρετε? Κάτι για τους πλωτές έλεγε ψάχνουν χέρια να δέσει. Δάσκαλε, κάτι φάνηκε στο ποτάμι. Και δεν το έστασε η ώρα. Τι φάνηκε μωρέ μίλα. Ο με εμάς λέει πως είδε βάρκα να έρχεται. Δεν ονειρευότανε. Πως είναι η δικιά μας η τρομάρα. Δεν ονειρευότανε. Όχι, όχι δάσκαλε. Την είδε λέει καθαρά κάποια στιγμή που ξανοίξε το πούσι. Πουρνάρδες τα όπλα. Κατά πού φάνηκαν? Εδώ, ίσια, στους Αγιώργηδες. Πάμε να δούμε. Πάμε, παιδιά, είναι οι πάμε. δικές μας. Αχ, πουλάκια μου. Κουκουνάρι σας τάιζα. Ελάτε, πάμε. Θέλω να δω. Όχι. Δεν βλέπεις πώς μου φέρονται. Αντί να τα πούν πρώτα σε μένα, πηγαίνουν και τα λένε μεταξύ τους. Εντάξει, με αγνοούν. Εγώ πάντως δεν πάω. Συμφωνείς πολύ, καρπέ? Ορθώς. Θα απέχουμε εντέχνος έως όταν τελειώσουν όλα κατ' και τότε θα αποκαταστήσουμε τα πράγματα στη θέση τους. Υπομονή. Τώρα, άμα θες εσύ πήγαινε με τρόπο να δεις και έλα μετά με τρόπο να μας πεις. Άντε βρήκε μου, πού είσαι? Από το πρωί σε ψάχνω. Είχα δουλειά. Δουλειά πρέπει να με ενημερώνεις πρώτα. Να ξέρω πού πας και τι κάνεις. Είσαι νέο παιδί. Άμα δες. Το αλεύρι ήρθε. Από εκεί έρχομαι. Μέρα δεν μου λένε τίποτα. Πρέπει να κρυφακούω για να μαθαίνω τι λένε και τι κάνουν. Ναι. Σταμάτα, λοιπόν. Δεν έπρεπε να γίνει εκεί μια τελετή, να γίνει μια παρέλαση, να παρευρεθώ εγώ, να παρευρεθείς εσύ, να γίνει, εν πάση περιπτώσει, να γίνει μια όπως πρέπει να είναι, κάθε παραλαβή. Το αλεύρι πρέπει να παραλυφθεί. Είναι επιστήμου τη λέξη παρευρισκομένης της βασιλικής οικογένειας, των μελών της κυβερνήσεως, του διπλωματικού σώματος. Πολύ καλή σταμάτα. Όχι, εσύ να σε απαντήσεις. Αυτό το αλεύρι το πλήρωσα εγώ με την κορώνα μου. Εντάξει, και θα πας εσύ να το παραλάβεις από το προσώπος. Και όποιος έχει αντίρρηση θα του πεις ότι το κάνω μήνυση. Μη φωνάζεις. Οι φάρκες ήρθαν άδειες. Δεν είχες πήρει αλεύρι μέσα. Πριν από λίγο ήταν εδώ όλοι. Όποιος πεινά, βλέπει τη σομιά. Ο άλλος ήταν εδώ τώρα Το και ξέρουμε. Εμείς τη είδαμε την πάρκα πρώτη. Έτρεχε να πάει στους Αγιώργηδες. Τέτοια ώρα, τέτοια λόγια. Αν δεν το δουν τα μάτια τους, δεν πιστεύουν τίποτα. Την αρχή σας τα έλεγα εγώ. Την αρχή. Τι θα κάνουμε τώρα? Δεν ξέρω. Πρέπει να βάλουμε το μυαλό μας κάτι να σκεφτεί. Πώς πρέπει να τα παρατήσουμε? Μπορεί και αυτό. Δεν είμαι σίγουρος. Αν δεν έρθουν εκεί όπλα, πώς θα πολεμήσουμε? Δίκιο είναι. Δίκιο.
Αλλά όμως είναι άδικο. Είναι άδικο. Ναι, αλλά άμα πάμε άοπλοι και πεινασμένοι στη μάχη θα σκοτωθούμε όλοι. Και αυτό δεν το λέω γιατί φοβάμαι. Το ότι δεν φοβάσαι, το έχεις αποδείξει. Όμως, ξέρεις κάτι, πριγκιπάκι. Αν θες να γίνεις στρατηγός, τώρα είναι η σειρά σου. Θυμάσαι εκείνο το βράδυ που μαζευτήκαμε μια χρυφτά άνθρωποι στην ταβέρνα? Φυσικά και το θυμάμαι. Θυμάσαι τον όρκο που δώσαμε πέρας, έστω και αυτοί οι λίγοι. Θα κάτσουμε και θα πολεμήσω μέχρι το τέλος και ας μείνει ούτε το χτυλάκι όρθιο. Ποτέ δεν το ξεχνάω. Λοιπόν, ξέρεις κάτι, πριγκιπάκι. Νομίζω πως εκείνος ο όρκος, παρότι αυτός όλος ο κόσμος ήρθε μαζί μας, νομίζω πως εκείνος ο όρκος δεν λύθηκε. Όχι φυσικά. Δεν λύθηκε. Τι να κάνουμε λοιπόν? Να πούμε όλον αυτόν τον κόσμο να γυρίσει στη σπίτια του και να μείνουμε μόνοι μας μέχρι το τέλος, να κάτσουμε να πολεμήσουμε. Το έχω ψιλοκοβεντιάσει και με τον πρωτομάστορα. Τι λέει αυτός? Ούτε αυτός βλέπει κάποια λύση. Γι' αυτό είναι ώρα να τα παίξουμε όλα για όλα. Μα γιατί να κάνουμε το κουράγιο μας? Μόνο μια βάρκα ήρθε άδεια. Πού ξέρουμε πώς θα έρθει η άλλη? Ας μην τρέφουμε ψεύτικες ελπίδες. Η πρώτη βάρκα μαρτυρά τι θα ακολουθήσει και στη δεύτερη. Γι' αυτό, όποιος θέλει ας μείνει και όποιος θέλει ας φύγει. Τι μελετάτε δηλαδή? Τι θες να μελετάμε, δάσκαλε? Τον κοσμάκι που φέραμε εδώ πέρα έχουμε το δικαίωμα να τον βασανίζουμε άδικα ή να τον στείλουμε να σφάχτη σαν προβατό? Τι ήθελα και ήρθα! Τι ήθελα και πίστεψε ο Γεροξεκούτης! Λοιπόν, γυναίκες, αδέρφια, γυρίστε στα σπίτια σας. Δεν πρόκειται να έρθει καμιά βοήθεια. Γυρίστε στα σπίτια σας. Αναθεμάμαι στην ηλικία μου και να ξαναπιαστώ κορόιδο. Γυρίστε στα σπίτια σας. Δεν πρόκειται να έρθει ούτε μπαρούτι, ούτε αλεύρι. Τι μπορούμε να κάνουμε άοπλοι και πεινασμένοι? Γυρίστε στα σπίτια σας. Νησώσει κι έρθει, ποτέ αλεύρι. Εγώ θα τρώω από τούτο. Δεν είναι βέβαια αρνάκι ψητό ή φρικασέ, μα γιατί όχι? Κι ας προτιμώ ό,τι άλλο κέρατο εκτός από χόρτα. Να, ορίστε. Θα ρίσω ότι εγώ δεν θα σου κάνω παρέα. Θα ρίσω ότι πίνεις μόνο σου όλο το φαρμάκι. Ποιος είπε ότι το φαγητό δεν είναι τέλειο? Όχι βέβαια εμείς. Εμείς πάντως τέτοιες ώρες λέμε πως οι άνθρωποι τρώνε και πέτρες και ξύλα, σκύλους και γάτες και ό,τι υπάρχει. Δάσκαλε, εμείς μπορεί να τρώμε από αυτό ή να μην τρώμε και τίποτα. Οι άλλοι όμως. Ποιοι άλλοι? Τι είμαστε εμείς δηλαδή? Δεν είμαστε ένα πράγμα όλοι εδώ πέρα? Εμπρός, ελάτε, πάρτε όλοι φαγητό. Μοιράζε το λοιπόν, πεινάει ο κόσμος. Κι ούτε θέλει να φύγει. Πού θα βρει χειρότερα? Ή όλοι θα μείνουμε ή κανένας. Τέρμα οι εξαιρέσεις. Δεν υπάρχουν πια λίγοι και πολλοί. Τρώμε την ίδια παλιόσουπα και βλέπουμε το ίδιο όνειρο. Τι λένε, τι κάνουν, εξήγησέ μου. Θα ερωτήσω ευθύσως. Μη σώσει και έρθει καμιά βοήθεια. Λέτε να κάναμε λάθος. Πρώτα περιμέναμε όλα από αλλού. Λέτε να κάναμε λάθος και να τα είχε όλα ο τόπος μας. Και εμείς να μην τα βλέπαμε γιατί βλέπουμε λοξά. Κοιτάξτε! Θοδώρα. Ένα γράμμα. Ο ναύαρχος έπεσε χτυπημένος στο ποτάμι. Δεν ξέρω αν προλάβω. Να σας πω ο εχθρός αύριο. Τίποτα άλλο. Αχ, ναύαρχε! Λάβα
Λιγωμένος είναι. Όχι, όχι, αφέντη μου, εξαντλημένος είναι. Είσαι ο πεθαμένος και ποιος τον ξέρει τι τράβηξε. Πού τον βρήκατε? Εδώ, στην πηγή που πήγαμε να πάρουμε νερό. Φέρτε τον από εδώ σε μένα. Εδώ. Πού έβαλα το ξύδι, το ξύδι. Κουτσός είναι. Αχ, ο καημένος ο στρατός παρών. Χαιρέτησε. Ναι. Τι είναι, Γεροντολιώτη? Λαμβάνω την τιμή. Ανάσανε λίγο ξύδι πρώτα. Λαμβάνω την τιμή να αναφέρω. Το κουτσό και τα μάτια σας. Κάτι έχει να μας πει για τη μάτια αυτό. Λαμβάνω την τιμή να αναφέρω. Αγγελιοφόρος από το μέτωπο. Κάτω, δεν σας έλεγα από το μέτωπο. Εγώ το ήξερα. Μάθουμε, επειδή τους καταδείξει στον κόσμο. Ο άντρας μου τι κάνει, πες. Λαμβάνω την τιμή να αναφέρω. Αγγελιοφόρος από το μέτωπο. Ο εχθρός ανασυντάξα στις δυνάμεις του ξαναέσπρωξε τα συμμετέρας ίσα με τα σίδεροκάμινα. Παναγιά μου! Είδες τον Αποστόλη μου, πες. Οι μέτερες δυνάμεις δεν έχουν διαλύσει ακόμα, αλλά Ρώτησε για το γιο μου. βαστάνε ζόρια απεγνωσμένα. Μα γιατί μας στείλανε ένα μισό άνθρωπο να μας φέρει τα νέα. Ωστόσο ο πρίγκιπας λέει... Ζει! Ο πρίγκιπας λέει να πάτε πιο πίσω. Εκεί που ήσασταν χθες το πρωί. Άντε πάλι. Φόρτωνε εκεί κουβάλα. Άντε γυναίκες, αρχίστε να μαζεύετε. Μήπως φαίνεται τίποτα. Τίποτα. Πάει να μου στρίψει. Μην να χαρείς, πρέπει να δίνεις το καλό παράδειγμα. Μα όλα παίζονται εκεί κάτω και εμείς το μόνο που βλέπουμε, το μόνο που ακούμε, το μόνο που μαθαίνουμε είναι αυτά τα τραβάτε μπρος, τραβάτε πίσω. Μα γιατί δεν τους έλεγες να πολεμάνε εδώ μπροστά, να βλέπεις κι εσύ. Έτσι νόμιζα ότι τα κάνουνε. Γιατί με στήσαν σαν το παππού μου εδώ πέρα και κάτω φτιάχνουν εδώ πέρα στο... Ας πας στρατηγέ, είσαι καλύτερα. Πεινάω. Θα σου δώσω να βάλεις κάτι στο στόμα. Όχι, δεν προλαβαίνουμε. Πρέπει να γυρίσω πίσω. Η μάχη είναι σε πλήρη εξέλιξη. 2-3 βραστές πατάτες είναι όλες και όλες, αλλά είναι μεγαλούτσικες. Έλα, δώσ' την τροπά σου. Τι είναι, Άγιο Στρατιώτη, τι γίνεται εκεί? Κακό πράγμα ο πόλεμος, αφέντη. Τι Κακό γίνεται εκεί πράγμα. κάτω, τι γίνεται εκεί κάτω? Πού θες να ξέρω, έφυγα από τα χαράματα. Όταν έφυγες, πώς ήταν τα πράγματα εκεί? Δεν πάμε καλά. Δεν πάμε καθόλου καλά. Οι δικοί μας τι λένε? Λένε ο Θεός να βάλει το χέρι του. Πάρ' τον τροπά σου. Ευχαριστώ. Και τώρα πρέπει να γυρίσω πίσω στο καθήκον. Στο καλό. Γεια σου γυναίκα. Το καλό. Γεια σας γυναίκες. Και με την ευχή μου σε όλους. Και τη δική μου. Φιλάκια και χαιρετίσματα σε όλους. Γεια σας. Πόση ώρα θες όσο να πας? Αν θέλει ο Θεός πριν νυχτώσει. Για να κάνουν τον κουτσόμοντα το φόρο, σκέψου σε τι χάλη θα είναι οι άλλοι. Μωρέ, μια χαρά θα μας γυρίσουνε όλοι και θα μας κάνουν πάλι το ντοή και το γόη. Μαρία, πάτε να μας δέψετε την πλήση. Ναι, πια. Βλέπεις τίποτα? Ή καπνός είναι η σκόνη. Αχ, θα γίνεται μακελιό εκεί κάτω. Πληρώνουν οι αμαρτίες που για τις πιο πολλές δεν είναι υπέτειοι. Μη με παρεξηγείς, όχι, δεν είναι επιχτή αυτή για σένα. Τι φταίς κι εσύ που δεν ήσουν ένας προκοπής αφού έτσι έτυχε να είσαι. Εμείς γιατί σε βαστούσαμε τόσα χρόνια και δεν σ' αλλάζαμε. Να τώρα. Στη ζωή μου δεν θέλω να σε πικράνω. Κουβεντιάζουμε. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Άντε, βαστέψτε τώρα και τα δικά σας. Άντε πάλι. Φόρτωνε και κουβάλα. Άραγε έτσι όμορφα και εκεί που θα πάμε. Δεν ξέρω. Εδώ είχε νεράκι, είχε λουλουδάκια. Έτσι μου έρχεται να μην πάω πουθενά. Να κάτσω εδώ που κάθομαι. Πίκαιρα μου, μην τα καλασδώσα σε μένα, είναι βαδιά αυτά. Εσύ έχεις πιο πολλά. Είμαι και ο άντρας. Πόσο μ' αγαπούσες πάντα. Δεν έχω κανένα παράπονο. Ούτε κι εγώ. Και τι ωραίος που ήσουνα. Και τι ωραία που χόρευες. Πόσο πολύ χορεύαμε, θυμάσαι? Πώς δεν θυμάμαι. Πρόσεξε κύριε μου, θα πέσεις, πρόσεξε.
Έχεις δίκιο. Ζαλίστηκα κιόλας. Άλλοτε κάναμε 100 στροφές στο βάλς χωρίς να ζαλιστώ. Το θυμάσαι? Πώς δεν θυμάμαι, αυτό δεν θυμάμαι. Ποτέ δεν σου ζήτησα να κάνουμε και ανάποδες στροφές για να ξεζαλιστώ, σου ζήτησα? Ποτέ. Τώρα γιατί? Και τι γυρεύουμε εδώ πάνω? Και γιατί να φύγει και το παιδί? Γιατί? Έλα, θα περάσει κι αυτό. Τώρα πάλι πρέπει να φύγουμε. Αφού έτσι μας παραγγείλανε. Οι γόβες μου έχουν γίνει πια κουρέλι. Εμένα πρίστηκαν τα πόδια μου. Αλλά τι να κάνουμε. Για να γυρνάμε έτσι φορτωμένοι σαν να φύγανε. Τώρα, έλα, μην κλαις. Είσαι και η βασίλισσα. Δεν κάνει να σε βλέπουν έτσι άλλες γυναίκες. Τι θα λένε, Και αυτές κλαίνε. Τις είδα, αλλά κρυφάει η καταφιά. Όχι, έρχονται. Σκούψε τα ματάκια σου, έλα. Καλέ. Τι είναι αυτό? Το τελευταίο όμως. Αφέντη κι άλλος. Τι κι άλλος? Αγγελιοφόρος. Είπε τίποτα? Μπα, και αυτό μισοπεθαμένο το βρήκαν. Ο κουτσός τον βρήκε, να το φέρνουνε. Καημένος. Μαρία, φέρει νερό. Νερό, Μαρία. Δικός μας είναι. Δικός μας. Φαίνεται. Πού το μερωδιά. Λαλάει. Οι άλλοι γνωρίζονται από τη στολή. Εμείς από το χάλι μας. Έλα, παλικάρι μου. Έλα, πιες έτσι, μπράβο. Πιες μια γουλιά. Μπράβο, ωραία. Επιτέλους, άνοιξε τα μάτια του. Αχ, είναι και νοστιμούλης. Κάντε στην άκρη με τη εμένα να δει εμένα πώς. Έλα. Λέγε, Στρατιώτη, λέγε. Δεν θα μιλήσει. Γιατί? Τώρα τον γνώρισα. Ο Μουγκός είναι. Τι μας το στείλαν να μας κοροϊδεύουνε. Όχι απέτη, να εδώ. Διάβασε. Είναι και τα γράμματα. Αχ, του γιου μου τα γράμματα είναι. Τι λέει? Δεν βλέπω, δεν είναι γυαλιά. Δώσ' το σε μένα, Φέντη, δώσ' το σε μένα. Διάβασε. Μη φύγετε από εκεί που βρίσκεστε. Ο εχθρός μας πιέζει ασυγκράτητα και εμείς υποχωρούμε με τάξη. Δεν θα αργήσουμε να ανταμώσουμε και τότε θα αποφασίσουμε για όλα. Θενά φύγε ύστερα από μένα. Θα ανταμώσουμε. Πότε δηλαδή θα πρέπει να ανταμώσουμε? Αν είναι όπως τα λέει το γράμμα. Σε λίγη ώρα δηλαδή. Να σου πω. Δόξα τω Θεώ. Μήπως φαίνεται τίποτα τώρα? Η καπνός είναι η σκόνη. Έλα, στρατιώτη, εμείς πρέπει να γυρίσουμε πίσω στο καθήκον. Α, και αυτή δικιά μας είναι. Δικιά μας και καλή. Έλα, βάλτε την να καθίσει. Αχ, η καημένη. Λίγο ακόμα, άμα βαστούσε. Να τα πει και αυτή τι θα κάνει. Ανδρονίκη. Ανδρονίκη. Έλα, βρε Ανδρονίκη. Μα γιατί δεν μας στέλνουν ένα γερό άνθρωπο να μας φέρει τα νέα, ρε παιδί μου. Αφέντη, ξέρεις πόσος δρόμος είναι. Ανδρονίκη. Πού είναι? Έφτασες. Εδώ είσαι καλέ, εδώ, εγώ είμαι. Εδώ, εδώ. Ναι, εγώ. Λέγε. Εδώ είστε ακόμα. Πού να πάμε, εδώ μας. Μα γι' αυτό πέθανα μέχρι να έρθω. Το καλό που σας θέλω. Μαζέψτε τα όλα και τρεχάλα πίσω. Μα αφού μας παραγγέλνετε να μένουμε εδώ. Πού να μείνετε, κανείς δεν θα μπορεί πια να μείνει εδώ. Γι' αυτό σας λέω, μαζεύτε τα και όσο μπορείτε πιο πίσω. Όχι! Όχι! Μα ο γιος σου δεν μπορώ! είναι κίνδυνος. Όποιος θέλει ας φύγει. Στη συλλογή σου. Δεν το κουνάω από εδώ. Και ό,τι διάλο θέλει ας γίνει. Μα ο εχθρός από στιγμή σε στιγμή μπορεί να είναι εδώ. Δεν το κουνάω από εδώ. Ας πεθάνω εδώ. Βασιλιά μου, γενναίε μου βασιλιά. Όταν ο βασιλιάς μιλάει έτσι, εγώ θα πεθάνω στο καθήκον. Άξιος ο βασιλιάς μας. Άξιος. Πάμε Σαΐτα τώρα να τους τα πούμε. Πάμε. Με κοροϊδεύουνε. Φωνάζουνε άξιος, δεν το άκουσες. Για να με ρεζιλέψουν. Πόσα χρόνια είχα να το ακούσω. Εγώ πάντως δεν το κουνάω από εδώ.
Ας φωνάζουν όσα άξιος θέλουν. Προτιμώ να μείνω εδώ. Να πεθάνω εδώ, να ησυχάσω. Μα δεν βλέπουνε. Ότι έχουν τελειώσει τα γοβάκια σου. Ότι έχουν πριστεί τα πόδια μου. Ότι είμαστε δύο άμαθοι γέροι που μας βάραν να γυρνάμε τώρα με ένα μπόγο στη ράχη. Θα μου πεις, και αυτοί πολεμάνε, αλλά δεν τους είδες τώρα. Φύγαν σαν δαιμονισμένοι όλοι να πάνε να τα πούνε όλα στο γιο μας. Να έρθει εδώ και να έχει κάτι μούτρα να. Τι να κάνω τώρα. Να τους φωνάξω, τους φωνάξω. Ελπινίκη! Ανδρονίκη! Ανδρονίκη! Φύγανε! Μπράβο, βασιλιά μου. Έτσι, μπράβο. Συμφωνείς και εσύ να μείνουμε εδώ, όχι μία να πηγαίνουμε πάνω και μία να γυρνάμε. Τέτοια θέλω να λες. Τώρα δεν είναι γυναίκες να ανάψουμε φωτιά να βράσουμε εκείνα τα χόρτα. Μεγαλιώτα. Ευχάριστα νέα μεγαλιώτα. Από εκεί στο βουνό ακούγονται ζητοκραυγές υπέρ του βασιλέως. Εδώ ακούγονται ζητοκραυγές, όχι στο βουνό. Να συγχωρείτε. Φαίνονται άσχημα τα πράγματα, Πού το είδες? Εμείς είμαστε γυναίκες, τι καταλαβαίνουμε από αυτά. Μαρία. Τι το θες τώρα το φαϊτιά? Φέρε λίγα ξύλο από την αυλή. Ποια αυλή? Κατέβασε και το γαλόνι το λάδι από το ράφι. Το ράφι? Χαζής, ήθεσαι να στράψω καμιά. Πού πας? Όπου θέλω πάω. Κλαίει. Ποια πού πας? Έχω μια δουλειά. Δεν μπορώ να έχω μια δουλειά. Ποια? Τι είναι? Ποια? Τι είναι? Τι έπαθες? Τίποτα. Τουλάχιστον να γυρίσουνε γεροί. Γεροί θα γυρίσουνε. Και να καθόμαστε τώρα στα σκαλοπάτια του σπιτιού μας. Τι καλά που θα ήταν, Να βλέπεις τους άντρες να γυρνάνε από τη δουλειά. Καλησπέρα μας το Χρήσανθε. Καλησπέρα Ανδρίκο. Καλησπέρα Αποστόλη. Καλησπέρα. Καλησπέρα δάσκαλε. Ώρα τους καλή. Αμήν. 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 Δεν κάνουμε κάτι μια και θα ξενυχτώσουμε εδώ απόψε. Έλα, πια πες μας τίποτα. Τι να πω? Τι σου έλεγε ο δάσκαλος για το πουκάμισο που έραψε μόνος του? Μόνος του? Ναι. Δεν αλλάζει ο άνθρωπος μακάρι τι. Όπως τον εγνώρισα πριν 20 χρόνια, έτσι ολόιδιος είναι. Παναγίτσα μου σώσε. Κι όμως είναι καλός. Σκέψου τον τώρα να πολεμά, το δάσκαλο να πολεμά. Γιατί δεν παντρευθήκατε? Αχ, κάλασε η δουλειά στο παραπέντε. Να, ένα τέτοιο ήσυχο απόγευμα ήταν. Εγώ καθόμουν στο πάνω σκαλοπάτι, εκείνος κάθισε στο κάτω. Σε μια στιγμή σκύβει φυλά το σκαλοπάτι και μου λέει: εγώ κοπέλα μου θα φιλώ το χώμα που θα πατάς. Ήμουν έτοιμη να τον εφιλήσω έτσι μες στον δρόμο. Αλλά μου λέει: πρέπει πρώτα να περιμένεις να γίνω επιθεωρητής εκπαιδεύσεως. Ο γάμος θα μου κόψει τη φόρα. Ήμουν έτοιμη να του πω ναι. Αλλά εκείνος τεινάζεται πάνω και αρχίζει να φωνάζει αλυσσασμένος. Άκου εδώ, είσαι υποχρεωμένη να περιμένεις. Υποχρεωμένη. Όχι, του λέω κι εγώ. Ούτε υποχρεωμένη είμαι, ούτε θα περιμένω και άντε να κάνεις θολού τον άγριο. Επί 3 χρόνια δεν είχαμε ούτε σαν να άκουσα μια βουή. Όχι. Η ιδέα μου θα ήτανε. Μήπως βλέπεις κάτι? Ή καπνός είναι η σκόνη. Θεός να βάλει το χέρι. Πάει να βραδιάσει πια. Λοιπόν, δεν ξαναμιλήσατε? Με το δάσκαλο λέω. Α, ένα βράδυ ξανάρθετε πάλι στο σκαλοπάτι και κάθεται πλάι μου χωρίς να μιλά. Άρχισε να πετάει το κέντημά μου και αρχίζει να το φυλάει και να κλαίει. Αρχίζω να κλαίω κι εγώ. Περίμενε με, μου λέει. Περίμενε με να παντρέψω πρώτα την αδερφή μου. Ναι, του λέω, ναι, ναι, να περιμένω όσο θες. Έτσι, μπράβο κοπέλα μου. Όχι σαν την άλλη φορά που μου φέρθηκες εγωιστικά. Εγώ εγωιστικά. Εσύ και κανονικά πρέπει να μου στήσεις συγγνώμη. Φύγε δάσκαλε, του λέω, και να μην σε ξαναδώ. Επί 5 χρόνια έβλεπε ο ένας τον άλλον και αλλάζαμε δρόμο. Πάλι δεν μιλούσατε? Πάλι. Κι ύστερα? Σ' αρέσουνε οι ιστορίες, κυρά μου. Οι αισθηματικές. Την τρίτη φορά ανταμώσαμε στο δάσος.
Νόμιζε ότι δεν τον εβλέπει κανείς και άπλωνε την πουγάδα στα κλαδιά. Φορούσε και μια ποδίτσα στη μέση και μέσα στην τσέπη είχε μανταλάκια. Πέρασα από μπροστά του σκασμένη στα γέλια. Μα κάτι γέλια που δεν μπορούσα να περπατήσω. Ήθελα να του πω πόσο τον αγαπώ, αλλά δεν είχα όση τρέλα χρειαζότανε. Ήμουνα νέα ακόμα. Κι είπε στρατιώτης δεν πεινάω, κι είπε στον πόλεμο θα πάω. Κι είπε πως είναι αρματωμένος και ποδεμένος και ντυμένος για και χαρά. Κι όλοι όσοι βλέπανε το χάλι, αργοκουνάνε το κεφάλι. Για και χαρά. Και τώρα πάει το τρίτο βράδυ, που φύγε πέρα στο λιβάρι. Για και χαρά. Φτάνει, τώρα έχουμε άλλες έννοιες. Εις το βάθος ακούγεται γνωστό ακροατήριο. Πώς σου κόλλησε ότι ακούς καλά, τίποτα δεν ακούγεται. Θα έκανα λάθος. Ρίχνω την καρδιά μου στο πηγάδι να γεννεί νερό να ξεδιψάσει. Σπέρνω την καρδιά μου στο λιβάδι να γεννεί ψωμάκι να χορτάσει. Στη φωτιά τη ρίχνω την καρδιά μου, τα χεράκια σου έλα να ζεστάνεις. Στον αγέρα δίνω την καρδιά μου να γεννήσει τροσούλα να αναστάνει. Ρίχνω την καρδιά μου στο πηγάδι να γεννεί νερό να ξεδιψάσεις. Σπέρνω την καρδιά μου στο λιβάδι να γεννεί ψωμάκι να χορτάσει. Αφέντη, αφέντη, πώς σου φαίνεται η σημερινή σοδιά. Αχ, πατριωτάκι, το χέρι σου είναι πληγωμένο. Αυτό, μέχρι να παντρευτώ θα γιάνω. Τι σοδιά λέει αυτή, τι παλούκια μας κουβάλισε. Άκουσες τι είπε, θέλει να παντρευτεί. Αλλού δεν της είπα να τα φάει αυτά. Και πώς τα έφερε τώρα εδώ. Γιάννο, δεν είπε ότι την ελένε. Γιάννο, Γιάννο! Παρόν, αφέντη! Όχι, δεν εσύ άλλος είσαι. Άλλος είσαι εσύ, πατριωτάκι, εσύ έχεις πληγωθεί στο πόδι. Εγώ είμαι ο Γιάννης, αφέντη. Δεν με θυμάσαι που σου έλεγα πίσω έχει εκλάδα την ουρά. Πού πληγώθηκες, πού δεν έρχεσαι εσύ. Απ' το σώσον κηρύττωλό σου. Δηλαδή από πού. Απ' το ποτάμι, αφέντη. Α, από το ποτάμι. Παίρνω τίποτα, τι έγινε. Τι να σου πω, αφέντη, εσύ τα ξέρεις πιο καλά από μένα. Πίσω έχει εκλάδα την ουρά. Εξήγησέ μου και εμένα για να καταλάβω. Πίσω έχει αχλάδα την ουρά. Αχλάδα είναι το αχλάδι. Ναι, αλλά όχι το κανονικό, το μεγάλο αχλάδι. Α, αφέντη μου, εδώ τα αφήνουνε αυτά. Εδώ τα άφησαν κι άλλοι. Πώς φανάρι, εδώ είναι η θέση τους. Η μύγα τρώει σίδερο και το κουνούπι ατσάλι. Έλα, έλα και το κουνούπι ατσάλι. Και η θιά μου η ψήρα έβαλε το διάλο στο μπουκάλι. Έλα, έλα, το διάλο στο μπουκάλι. Από πού έρχεσαι εσύ. Από εκεί πάνω έρχομαι και ούτε ψήλο στον κόρφο μου, αφέντη, Με βλέπω ζωντανό, μ' ακούω ζωντανό και δεν το πιστεύω. Και ένας κοριός ομορφωνιός και πρώην κολοσούρτης. Έλα, έλα και πρώην κολοσούρτης. Ας τα τραγούδια βρε μια χριστιανέ μου, καλέ μου άνθρωπε, πες
έγινε τώρα θα σου πω, Λοιπόν, έτρεμα σαν το ψάρι, Πούλε, φαντάστηκε, λέει, εγώ ένας απλός ράφτης να γίνω ηρωικός πολεμιστής του έθνους. Ήμουν το ρεζίλι του συντάγματος. Αλλά μόλις το ξεστόμησες εκείνο το γενναίο το «Δεν το κουνάω ρούπι, θα πεθάνω εδώ», τότε βασιλιά μου χόρτασα, ξεδίψασα. Ντύθηκα, αρματώθηκα, παπουτσώθηκα, το καταλαβαίνεις. Πες μας βρε άνθρωπε μου τι έγινε, δεν καταλαβαίνω. Σύντακρε ακούς, ρωτάει τι έγινε. Και εσύ από εκεί έρχεσαι. Ποιος με είδε και δεν με φοβήθηκε. Κάτι έγινε στο ποτάμι και δεν μας λέει κανένας τι έγινε. Αυτό το τραγούδια. Τι τα τραγουδάνε αυτά. Εμείς τα τραγουδάμε αφέντη μου. Στρατιώτη μου αν θες τη μάχη να κερδίσεις. Έλα, έλα, τη μάχη να κερδίσεις. Μια κοϊκούλιτσα κοίταξε να βρεις και να αγαπήσεις. Έλα, έλα, να βρεις και να αγαπήσεις. Άσε με λες κανένα εδώ, πες με τι έγινε. Είδηση, αυτοί εδώ οι δυνατισμένοι δεν σου λένε τίποτα. Τίποτα. Τι θέλεις να γίνει. Νικήσαμε! Δεν το πιάσες στον αέρα. Μύρισε λιγάκι. Να το. Βάλε έτσι το χέρι σου στο λιγάκι. Ορίστε. Φαίνεται. Νικήσαμε! Τ' άκουσες κυρά μου. Εσύ να τα ακούς που δεν με πίστευες. Εγώ ποτέ δεν το φαντάστηκα ότι θα σε νικούσε ο άντρας της Μέρκος. Καλά τα κατάφερες. Άργησες να το πεις, αλλά το πεις. Τι είπα. Σειρά μου τώρα. Δώσε μου το λαό να τον μορφώσω. Δάσκαλε, Τι τρέχει. γύρισες. Γιατί θέλεις να μου γυρίσω. Μήπως τραβώθηκες. Άρπαξα μια κλωτσιά στο καλά. Σε πονάει. Πονάει, αλλά ώσπου να παντρευτώ θα γιανιάν και δεν το βλέπω να έρθω. Και ποια τρελή σε παίρνει εσένα. Ξέρω μια που πάει γυρεύοντας. Ώστε έτσι. Λέγε, ναι ή όχι. Ναι. Ναι! Βασιλιά, που νικήσαμε γενικώς. πώς. Αχ, πονάει μωρέ. Έλα στο δέσο. Αχ, δες το. Δέσέ με. Φάσκιωσέ με. Αλυσόδεσέ με. Τριπλοκλείδωσέ με. Αμπάρωσέ με. Μαντάλωσέ με. Πομπομπερδούπλωσέ με. Δάσκαλε. Αχ, κύριε. Ευλόγησον την άμπελο ταύτη. Ποια? Τι τρέχει. Με ποια με φίλησε? Σε φίλησε. Και εσύ τι έκανες. Του έδωσα μια ξανάστροφη. Φαντάσου πως έχει πέρα πάνω στο λαδό. Όλες οι πάντως θα το διαφτώμει στο μας. Πόσο καμαρόνα για σένα να ήξερες. Ναι, βέβαια. Καλώς γύρισες πρίγκιπα. Με χαστούκησε. Α, μην ανησυχείς. Είναι οικογενειακό τους. Όταν θέλουν να πούνε σακούζες, πάλι στο ξύλο είσαι περίπτωση της μισκιάς. Δάσκαλε, αυτά τα τραγούδια δικά μας είναι. Δικά μας. Το πάνω την παρέτηση. Τώρα τραγουδούν, χορεύουν. Δεν είναι λαός αυτό. Είναι όχλο. Υποβάλλω την παρέτηση. Κύριε Βασιλιά μου, κύριε Βασιλιά μου, είναι από τις στρατιώτες του Κοντίνου. Μπράβο, να σου αναφέρω ότι με δυο λόγια τα καταφέρω. Βασιλιά μου, έπρεπε να έρθουν από μια μεριά να δεις τι ανάστα ο κύριος έγινε όταν έφτασε το μήνυμά σου. Ναι. Ποιο μήνυμα μου, ρε παιδιά. Καλά μωρέ, δεν το ξέρεις ότι από εκείνη την ώρα μας πήρε ο Θεός από το χέρι και δεν μας άφησε. Ήταν μακριά, δεν μπορούσε να το μετρήσει. Δεν του τα είπατε πως γίνονται τα πράγματα ρε παιδιά, άντε! Που λες αφέντη, πέρα στον Αϊταλέρο, σήμανε σπυρινός όταν άρχισε η τελευταία. Έξω από τα σιδεροκάμινα. Όχι από τα σιδεροκάμινα. Εγώ καψερός, αλλά και να έχω τον πιο αιμοφόρο άντρα. Ο δικός μου ήταν χειρότερο. Ο δικό μου να βλέπε. Είχε 2 μέτρα μπόι. Μια τόση κρεατοελά στη μύτη, μαλλιά κότσο. Αχ, ένα και έλεγα από μέσα μου. Χαιρέτα τη ζωή. Στο ομολογή σου. Θεός χωρέστον και γίνει ελαφρά. Έτσι πήγαινε κι εγώ σαν το ψάρι. Εγώ μου σκέφτηκα. Κι εγώ παιδιά, αλλά από το άλλο. Όχι λοιπόν Βασιλιά μου, μέσα σε αυτό το χάλι και το λυπημό, τότε... Να το λοιπόν. Εκεί στο μην έρχεται το μήνυμά σου. Ποιο μήνυμα, ρε παιδιά. Άντε πάλι ποιο μήνυμα. Μα αυτό που μας παράγγειλες.
είπα εγώ ένα μήνυμα, αλλά δεν έχω ιδέα ποιο μήνυμα είπα. Ζόρις, χρυσέ μου, προσπάθησε να θυμηθείς. Μα είναι απλό εκείνο το γενναιότατο, το δεν το κουνάω ρούπι, θα πεθάνω εδώ. Α, αυτό λες. Αυτό. Σας φώναξε μετά να το γυρίσω πίσω, λέγατε φύγετε. Δεν πειράζει, δεν χρειαζότανε. Ζήτω ο βασιλιάς μας. Ζήτω ο βασιλιάς μας. Έτσι έγινε, Μπορείς ύστερα από το τρόπο τόσο από αυτό που σου είπα για το τρέμουλό μου να με συλλογιστείς ξαφνικά να γίνομαι ένας πίσω και θα σε παρά. Έτσι που λες βασιλιά μου και λέμε δεν το κουνάμε ρούπι. Θα πεθάνουμε εδώ. Αλλά το κουνήσαμε και τα πρώτα. Λεφτάλα στο ποτάμι. Και ακόμα παραπέρα και τώρα πάμε από εκεί που ήρθανε. Άξιος ο βασιλιάς μας. Άξιος. Φτάνει. Είμαι γέρος πια. Και η καρδιά είναι αδύνατη για τόση χαρά, αφέντη. Είμαι αδύνατη καρδιά. Κουράστηκες κιόλας. Κουράστηκα. Και η βασιλεία μου έλειξε. Να είστε καλοί με το γιο μου. Μην νοιάζεσαι. Ο γιος σου είναι ένας από εμάς πλέον. Μη στραχωριέσαι γι' αυτό. Πάμε κι ωραία. Μπορώ να μιλήσω κι εγώ τώρα. Ελεύθερα, δάσκαλε, μίλα. Πού είναι εκείνη η γαϊδουροκεφαλή? Πού είναι η Πού είναι η γαϊδουροκεφαλή? Εγώ την έχω φυλάξει. Εγώ την έχω φυλάξει. Κάνε αρχή με δάφτη για να σβήσουμε τα βερεσέρια. Χρυσαφέ, πάρε χαρτί και μολύβι. Η ημερομηνία να βάλω. Επίσημο χαρτί είναι, θα βάλεις σίγουρα. Σήμερα, 20 και 3 του μήνα του ανοιχτοχέρι. Λαμβάνω την τιμή να αναφέρω γαϊδουροκεφαλή παρόν. Ωραία. Γιατί να αρχίσουμε με δάφτη δάσκαλε. Για γούρι. Και γιατί να μην συνεχίσουμε τον πόλεμο. Τι πράγμα? Αφού κερδίζουμε, γιατί να σταματήσουμε τώρα μας λες? Να περάσουμε το ποτάμι, να πάμε στα δικά του χώματα. Να του κάνουμε ό,τι μας έκανε. Να πάμε, είναι πλούσιος το. Πόλεμο! Όποιος ξαναφωνάξει... Πόλεμο! Μα αφού μπορούμε να κάνουμε ό,τι και ο θείος δεν το αποδείξαμε, γιατί να σταματήσουμε, να συνεχίσουμε. Πόλεμο! Πόλεμο ρε σαχλή! Πόλεμο! Ο κοντικός δεν είχε τρύπα, έσερνε και κολοκύθα. Αλλά και όπου δάσκαλου τροπάρει, κράτα και παχύ σφουγγάρι. Βάλαν το κούτσουρο να ισιώσει και πήρε ο φούρνος να στραβώσει. Και ο λαγός γνώμη κι αν έχει, σε λαγού μυαλό την έχει. Έκανε εκεί μίγα. Σταματήστε όλοι. Μου επιτρέπεις. Συνέχισε, δάσκαλε. Ξέρω ότι όλοι εσείς, θερμόαιμοι, μπουμπουνοκέφαλοι, που πήρε αέρα το κεφάλι σας στο κλούβιο, θα με κατηγορήσετε ότι αμβλύνω το ηρωικό ένστικτο του λαού. Σκασίλα μου. Όσοι όμως έχετε ακόμα μια δαχτυλίθρα μυαλό, όσοι είστε στα αλήθεια, άνδρες και νικητές και πατριώτες, πρέπει να καταλάβετε ότι ο δρόμος μας τώρα είναι αυτός που μας οδηγεί στα σπίτια μας. Εδώ νικήσαμε, ναι, στο λιβάδι ετούτο. Όμως η νίκη μας περιμένει στις εξώπορτες, στις αυλές και στα κατόφλια των σπιτιών μας. Όχι τα μεθυσμένα παλιωμάχια, όχι η φωτιά και το πελέκι, δεν είναι αυτά η νίκη σας. Αλλά είναι οι γυναίκες σας που περιμένουν άντρα και ένα φόρεμα. Είναι τα παιδιά σας που περιμένουν μόρφωση και ένα επάγγελμα. Είναι τα σπίτια σας που περιμένουν να ξανακατοικηθούν, είναι οι δουλειές σας. Αυτά είναι η νίκη μας. Κι όσα δεν μπόρεσα να σας πω, γιατί είμαι έξω φρενό και δεν ξέρω πια τι λέω, ανοίξτε τα στραβά σας και διαβάστε τα μόνοι σας στα μάτια των γυναικών σας, των μανάδων σας, των αδερφάδων σας, των θυγατέρων σας. Εμπρός. Όσοι γενναίοι, πλησιάστε και ξεστραβωθείτε. Σήμερα, 20 και 3 του μήνα του ανοιχτοχέρι, Τη μέρα που γιορτάζουμε τη νίκη μας, η γαϊδουροκεφαλή που μας έστειλες, Γκαρίζει κοροϊδευτικά και κοιτάζει προς τα εκεί που βρίσκεσαι. Πονετικά όπως είναι, φαίνεται πως θέλει να έρθει προς βοήθειά σου. Μιας και τα πράγματα σου πήγαν λίγο ανάποδα. Εμείς, καλέ μπάρμπα,
σου τη στέλνουμε με τα χαράς πίσω και μάλιστα παρασημοφορημένη. Και μη λησμονήσεις να μας την ξαναστείλεις όταν πιστέψεις ότι μας ξαναχρειάζεται. Πράγμα που δεν αποκλείεται. Θα μας υποχρεώσεις. Υπογράφω πρώτος και υπογράψτε και οι υπόλοιποι. Στην ποτάμια